Δεν ξέρω. Σήμερα αυτή η εικόνα που βλέπουμε είναι τρομακτική. Δεν έχουμε υποδομές στα Φάρσαλα, έχουν καταστραφεί πάρα πολλές υποδομές. Πάλι υποσχέσεις για αντιπλημμυρικά έργα ακούν οι κάτοικοι της πολύπαθης Θεσσαλίας, αλλά δεν πείθονται, αφού όχι μόνο φράγματα δεν βλέπουν, αλλά ούτε καν νέες γέφυρες στη θέση αυτών που καταστράφηκαν, σαν κι αυτή, στον ποταμό Ενιπέα. Δείτε ακριβώς πίσω μου, αυτή η γέφυρα που ένωνε τα Φάρσαλα με την Εθνική Οδό Αθηνών Θεσσαλονίκης γκρεμίστηκε πριν από 1 χρόνο με την κακοκαιρία Ντάνιελ. Και από τότε δεν έχει γίνει εντελώς τίποτα για την ανακατασκευή της. Και αυτό όμως που είναι το πιο ανησυχητικό από όλα είναι ότι η μελέτη αποκατάστασης της κεντρικής αυτής γέφυρας δεν ξεκίνησε ακόμη και δεν ξέρουμε πότε θα υλοποιηθεί. Οι Θεσσαλοί ξέρουν καλά ότι υπάρχουν έργα που μοιάζουν με το γεφύρι της Άρτας, όπως το φράγμα του ποταμού Ενιπέα, για το οποίο η αρχική μελέτη είχε γίνει το μακρινό 1970. Τελικά εγκρίθηκε το 2021 με κόστος 70 εκατομμύρια, αλλά το 2023 επανακοστολογήθηκε με 243 εκατομμύρια. Κατά μήκος του Ενιπέα ποταμού υπάρχουν πολλές ιρλανδικές διαβάσεις, οι οποίες στην ουσία διακόπτουν τα αναχώματα. Έτσι, σε περίπτωση κακοκαιρίας, πολλά χωριά που βρίσκονται κοντά πλημμυρίζουν. Δυστυχώς έχει καταστραφεί μετά τον Ντάνιελ μας ανέφερε, οπότε αυτό επιβαρύνει κατά κάποιο τρόπο με φερτά τις πόρτες. Επιπλέον έχουν μείνει πίσω τα αντιπλημμυρικά έργα της Εθνικής Οδού Ε65 στις περιοχές Ανάβρα Ξινιάδα, Ξινιάδα Τρίκαλα και Λαμία Ξινιάδα. Βρισκόμαστε στα Φάρσαλα. Πίσω μου βρίσκεται ένα από τα χωριά που επλήγησαν περισσότερο από τον Ντάνιελ, το Μεγάλο Ευίδριο. Εδώ στον ποταμό Ενιπέα έσπασαν τα αναχώματα με αποτέλεσμα ο τεράστιος όγκος νερού να περάσει πάνω από τη γέφυρα και να καταλήξει στα χωριά. Αυτή η γέφυρα, όπως βλέπετε εδώ, είναι σε αυτή την κατάσταση έναν ολόκληρο χρόνο μετά. Περνούν φορτηγά, λεωφορεία με παιδιά, οικογένειες σε καθημερινή βάση. Δεν ξέρουν καν ποια είναι η κατάσταση της στατικότητάς της αυτή τη στιγμή. Δεν έχει γίνει τίποτα. Αυτή τη στιγμή η γέφυρα είναι σε αυτή την κατάσταση εδώ και 1 χρόνο. Εδώ από κάτω έχει φύγει το τσιμέντο και δεν ξέρουμε αν η γέφυρα είναι σωστή για να περνάνε τα μηχανήματα αυτά όλα πάνω από τη γέφυρα. Νίκο, αυτό το χωράφι που έχουμε εδώ μπροστά μας τώρα, είναι ένα κανονικό χωράφι ή από κάτω κρύβονται θησαυροί, σε εισαγωγικά? Είναι ένα χωράφι που το χωράφι κρύβεται κάτω από αυτό που βλέπετε. Όπως θα δείτε, εδώ έπρεπε να υπάρχει ένα κανονικό χωράφι. Εδώ βλέπουμε ένα βουνό με μπάζα. Ναι, είναι τα μπάζα που προήλθαν από τα αναχώματα που έγινε η πλημμύρα του Ντάνιελ. Τα φερτά υλικά και όλα τα χώματα έπεσαν εδώ μέσα. Αυτό κάνει αδύνατη την παραγωγή αυτού του χωραφιού και πλέον είναι ανέφικτος και ο καθαρισμός αυτού του χωραφιού. Είμαστε στο γήπεδο του Μεγάλου Ευιδρίου. Αυτό το γήπεδο ήταν λειτουργικό 100%, αλλά μετά το φαινόμενο Ντάνιελ πριν 1 χρόνο, το οποίο όχι μόνο το χωριό αλλά και το γήπεδο καταστράφηκε. Μια δυνατή κακοκαιρία που ευχόμαστε όλοι να μην συμβεί. Λυπάμαι που θα το πω, αλλά οι καταστροφές θα είναι ανυπολόγιστες και εύχομαι να μην θερνήσουμε ανθρώπινα θύματα. Βλέπετε ότι όλα αυτά είναι υλικά τα οποία τα έχουν αποθέσει πρόχειρα και περιμέναμε να έρθουν να τα καθαρίσουν. 1 χρόνος δεν έγινε τίποτα και είναι πάρα πολύ επικίνδυνο στην οποιαδήποτε δεν μιλάμε για ένα φαινόμενο Ντάνιελ ή Ανού, ακόμα και μικρότερο, όλα αυτά τα φερτά υλικά να καταλήξουν πάλι μέσα στο χωριό. Τούτο το ποτάμι και ο Φαρσαλίτης, το Χαϊδαρόνιμο δηλαδή και ο Φαρσαλίτης, είναι σε αυτή την κατάσταση που βλέπετε. Δεν έχει γίνει τίποτα απολύτως. Δεν έχει καθαριστεί. Τίποτα. Η δουλειά του καθαρισμού σε ποιον ανήκει? Στην περιφέρεια. Στην περιφέρεια. Δεν είχαμε αποζημιώσει από την περιφέρεια ακόμα τίποτα. Επειδή είχαμε πατήσει ήδη 1 φορά με τον Ιαννό και είδαμε πώς συμπεριφέρεται το κράτος, η μόνη λύση που βλέπαμε σαν οικογένεια ήταν αυτό, να βρούμε μια ιδιωτική ασφάλιση από το εξωτερικό, μια γερμανική εταιρεία. Υπάρχουν κάποιες μικρολεπτομέρειες που πρέπει να ολοκληρωθούν από την ιδιωτική ασφάλιση που είχαμε κάνει για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε και εκεί. Αλλά οτιδήποτε κάναμε, τα κάναμε με δικιά μας χρηματοδότηση. Όταν καθαρίστηκε η κήτη του ποταμού Ενιπέα σε προγενέστερο χρόνο, τα χώματα τα οποία συγκεντρώθηκαν από την κήτη στην οποία είχαν έρθει πάλι φερτά υλικά, αυτά τα χώματα τα πέταξαν στα πρανή του Ενιπέα. Και όταν ήρθε ο Ντάνιελ,
απλώς τα νερά έσπρωξαν το χώμα το μαζεμένο από την προηγούμενη καταστροφή και το έριξε μέσα στο χωράφι του κυρίου Μακρύ και του κάθε κυρίου Μακρύ. Θέλει να πούμε... Η Ολλανδική εταιρεία όταν πρώτο ήρθε, το πρώτο της πόρισμα ήταν ότι η Θεσσαλία δεν χρειάζεται μεγάλα φράγματα. Το εξαφάνιζα, το μηδένιζα αυτό το επιχείρημα. Γιατί όσα μικρά και να φτιάξεις, αν ο όγκος του νερού είναι τέτοιος και κατεβαίνουν ένας τόνος στον όρο τετραγωνικό μέτρο από ύψη, δεν πρόκειται να μείνει τίποτα όρθιο. Άρα, ποια είναι η λύση για τη Θεσσαλία? Μεγάλα φράγματα όσα πρέπει και εκεί που πρέπει, ούτως ώστε να διαχειριζόμαστε τον όγκο του νερού και να αφήνουμε το νερό, να παροχετεύουμε το νερό ελεγχόμενα.